Γεια σας παιδιά, σήμερα είμαστε στο σερβερ μου και θα κάνουμε survival series. Από εδώ είναι ο φίλος μου ο Ορφέας. Γεια σας. Μου κόλλησε το πληκτρολόγιο. Σταμάτα. Μου κόλλησε το πληκτρολόγιο. Ξεκόλλησε. Ωραία. Ας αρχίσουμε. Αυτό είναι το part 1 του survival μας. Ξεκινάμε σκοτώνοντας την κότα φυσικά, για να πάρουμε το κινητό. Έχει, όπως βλέπετε, πολλές κότες εδώ πέρα. Ήμασταν τυχεροί, έχει και αυγά ωραία. Σπάμε τις κότες, να πάρουμε φαγητό, γιατί θα το χρειαστούμε. Είναι κάτι πολύ σημαντικό στο survival το φαγητό, γιατί χωρίς φαγητό χωρίς φαγητό καπούτ. Λοιπόν, πάμε wood. Εγώ μαζεύω το φαγητό. Ωραία. Μάζεψε εσύ wood. Έχω 5 Εγώ έχω 4. κοτόπουλα. Εγώ έχω 4 κοτόπουλα. 3 αυγά. Κι εγώ 3 αυγά έχω. Κάτσε να σε βρω, πού πήγες? Πάνω στο βουνό. Εντάξει. Όπα, κι άλλη κότα. Ωραία, πολλές κότες έχει. Wow. Κι άλλο από. Και λοιπόν αυτό είναι το πρώτο μας βίντεο. Ναι. Βέβαια ξέρουμε από Minecraft, εντάξει. δεν είμαστε Ελπίζω να μεγάλοι. σας αρέσει. Και αν δεν ξέρετε Minecraft, να σας μάθει λίγο τι παίζει στο Minecraft και τέτοια. Αν θέλετε, ας πούμε, να αρχίσετε να παίζετε Minecraft με φίλους σας. Τώρα με πάρει ώρες. Λοιπόν, γίνεται νύχτα. Γίνεται νύχτα. Έλα εδώ, πάμε στη δουλειά. Εγώ θα προσπαθήσω να πάρω όλα τα achievements. Βασικά θα προσπαθήσουμε να πάρουμε όλα τα achievements. Και η αποστολή μας θα τελειώσει μόλις σκοτώσουμε τον Ender Dragon. Πάρε αυτό το σπαθί. Ωραία. Ελπίζω να μην είναι peaceful, Δεν είναι. Εντάξει, Εμένα. αυτό έλειπε. Είναι peaceful. Κοίτα ρε, είσαι πανέξυπνος. Βάλε το από πίσω. Ένα θα σας δούμε σε ένα λεπτό. Επιστρέψαμε. Με ένα ζόμπι. Πρόσεχε τους skeletons. Δεν ξέρω. Θα είναι ένα μακρύ. Συνήθως είναι χρήσιμο να βγαίνεις από πίσω τους. Bow. Λοιπόν, έχω bow. Πάμε να βρούμε flint. Να κάνουμε ένα άλλο με flint. Πάμε να βρούμε. Το βρήκα. Εδώ πέρα ας πούμε πως θα είναι το πρόχειρο σπιτάκι μας, αυτή η σπηλιά. Θα είναι ένα πρόχειρο σπιτάκι για τώρα. Ναι. Πάω να πάρω arrow. Εγώ πάω να αρχίσω να φτιάχνω μια φάρμα. Βασικά, Σκέλετον πολύ. θα δείξω μετά. Ο σκέλετον βαράει τον άλλο σκέλετον. Τώρα γενικά είναι πολλά skeletons. Τώρα εγώ χρειάζομαι πολύ food. Έχω food. G. Όπα, πρόσεχε, είναι 3 skeleton και ένα zombie. Έχει mine. Πρόσεχε, καλέ, έλα χέρ. Mine είμαι. Δεν θα είναι εδώ πέρα. Α. Έλα εδώ καλέ, να και πάρεις γιατί. Δεν έχω food να τρέξω. Εγώ έχω. Όλα σκότωσε τους skeletons και σου δίνω μετά food. Γιατί με αποδεκάτησαν και τώρα. Να πάμε. Αχέλ. Να πεθαίνω. Εγώ έτοιμος να πεθάνω.
Μισή ζωή είμαι. Α, εγώ πέθανα. Δεν πειράζει. Να πάρω τα items μου. Βασικά όχι. Πάρω τα εσύ. Θα πάω να βρω εντάξει. Πάμε στο πρόχειρο σπιτάκι μας. Γιατί είναι και λιγάνη αράχνη. Εγώ κάθομαι να σκοτώσω τα τέρμα. Πέθανα. Α, οι αράχνες σπαστικές. Πολύ σπαστικές. Έχουμε ένα πρόβλημα με τα mobs τώρα στην αρχή. Θα το αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα. Οπα. Έχω ένα arrow. Θα το λύσουμε το πρόβλημα όμως. Πάμε να δούμε το πρόχειρο σπιτάκι. Θα το κλείσουμε φυσικά έτσι. Ένα creeper. Δεν είναι πρόβλημα. Τόσο και μας ακολουθήσει. Καλά. Δεν θα ήθελα να σκάσει και πάνω στο μόλι μου. Γιατί εγώ το ήθελα. Οκ. Εδώ πέρα είμαστε. Wood. Λίγο coal. Έχω φέλει ποντίκι. Δεν πειράζει, εντάξει. Οκ, ξεκινάμε. Πήρα 3 δώρες. Πόρτες. Βάλε τη μία. Εντάξει. Να είμαστε... Here we go. Ένα λεπτό. Το από το ταβάνι. Εδώ πέρα θα φεύγουμε. Τέλος πάντων, να κάνουμε wood. Πάμε για wood. Πάω να κάνω axe. Να ξέρετε, κατά προτίμηση, γιατί εμένα μου αρέσει περισσότερο το wood. Δεν ξέρω εσείς τι αρέσει πάντως. Εμένα μου αρέσει το oak. Οπότε, να είμαστε. Να τα σίγουρα. Ωχ, καταλαβήκα. Μένω Enderman. Μακριά από το Enderman. Δεν είμαστε ακόμα προετοιμασμένοι για το Enderman. Έχουμε λίγο iron, έτσι να φτιάξουμε tools καλύτερα, armor. Τι χρειαζόμαστε την armor, χωρίς armor είναι δύσκολο. Πολύ δύσκολο. Πάμε. Αχ, ο Enderman. Τι τρως όλα. Μόνο μία μπριζόλα. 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 Κοτόπουλο, μόνο ένα κοτόπουλο. Ωραία, πήγαξ. Πάω να ξεκινήσω. Από ό,τι βλέπω ξεκινήσω εσύ. Never mind. Αυτό που χρειαζόμαστε τώρα είναι iron. Αν βρούμε αρκετό αέρα θα κάνουμε μια δυναμική αρχή. Και ο καλύτερος τρόπος να βρούμε αέρα είναι να βρούμε μια σπηλιά.
Iron. Ωραία. Καλώς. Να φτιάξω ένα Πάρα σκότο. πολύ iron. Αυτό είναι χρήσιμο, πολύ χρήσιμο και καλό. Πήρα 9, 10, 11. Δεκαεφτά iron. Πολύ ωραία. Το βίντεο πρέπει να κλείσει εδώ. Αυτό ήταν το part 1. Ελπίζω να σας άρεσε. Ένα λεπτό. Έλα λίγο εδώ. Έλα εδώ. Ήρθε η ώρα να σας αποχαιρετήσουμε. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Το part 2 θα έρθει σύντομα. Αύριο μπορεί. Δεν ξέρουμε. Γεια σας και καλή συνέχεια.